Σε προηγούμενο επεισόδιο κάναμε την πρώτη μας γνωριμία με το νέο R1250GS, οδηγώντας το στο χώμα με τη βοήθεια του Νίκου Σπανού. Σήμερα η νέα μοτοσυκλέτα της BMW είναι μαζί μας να την οδηγήσουμε για μια αναλυτική παρουσίαση και να δούμε πόσο άλλαξε το νέο BMW σε σχέση με τον προκάτοχό του. Το GS αδιαμφισβήτητα αποτελεί την αυαρχίδα της BMW. Είναι το καμάρι των Βαβαρών, το οποίο μετά από 14 χρόνια έρχεται αλλαγμένο όσον αφορά τον boxer κινητήρα του. Οι παγκόσμιες πωλήσεις του GS είναι οι καλύτερες των τελευταίων χρόνων, γεγονός που δεν τους σταμάτησε στο να εξελίξουν το best seller μοντέλο τους. Η εξωτερική εμφάνιση της μοτοσυκλέτας παραμένει ίδια, αφού η μεγάλη αλλαγή της έρχεται από τα σωθικά του κινητήρα. Τα πλαϊνά καπάκια γράφουν πάνω τους Shift Cam, μια τεχνολογία η οποία είναι γνωστή στον κόσμο των αυτοκινήτων, πρώτη φορά όμως η BMW την χρησιμοποιεί στις μοτοσυκλέτες της. Η νέα αυτή τεχνολογία επιτρέπει τον διαφορετικό χρονισμό των βαλβίδων, καθώς επίσης και τις διαδρομές της βαλβίδας εισαγωγής. Επιπλέον, οι εκεντροφόροι εισαγωγής έχουν σχεδιαστεί για το ασύγχρονο άνοιγμα των δύο βαλβίδων εισαγωγής, με αποτέλεσμα την ενίσχυση του φρέσκου εισερχόμενου μείγματος και επομένως την καλύτερη και αποτελεσματικότερη καύση του. Άλλες τεχνικές αλλαγές στο νέο boxer κινητήρα σχετίζονται με την κίνηση του εκεντροφόρου, που πλέον επιτυγχάνεται με οδοντοτή αλυσίδα, την ανασχεδιασμένη τροφοδοσία λαδιού και το νέο σύστημα εξάτμισης, το οποίο βγάζει ένα ακόμα πιο χορταστικό μπάσο ήχο. Αν τώρα όμως όλες αυτές οι τεχνικές λεπτομέρειες σας ακούγονται λίγο ακαταλαβίστικες, αυτό που μπορείτε να κρατήσετε είναι... Ο νέος boxer κινητήρας του R1250GS είναι τόσο εύστροφος και ροπάτος, ειδικά όταν πρόκειται για εκτός δρόμου οδήγηση. Μπορείτε να έχετε μία σχέση στο κυβότιο με χαμηλές στροφές και να μην υπάρχει η παραμικρή απότομη απόκριση στον γκάζι. Ο νέος κινητήρας είναι πλέον 1254 κυβικά από 1170 που ήταν και έρχεται με αυξημένη απόδοση και ροπή, με 136 ύπους στις 7750 στροφές και 14,5 κιλά ροπής, κάνοντάς το 10% ισχυρότερο από τον προκάτοχό του, αλλά και τον πιο δυνατό boxer κινητήρα που έχει βγάλει ποτέ η BMW. Εξωτερικά δεν υπάρχουν διαφορές, εκτός από την έκδοση HP που βλέπετε, η οποία είναι εξοπλισμένη με χρυσές ακτινωτές ζάντες, λευκό πλαίσιο, μικρή ζελατίνα και ανάρτηση με μεγαλύτερες διαδρομές για όσους έχουν off-road ανησυχίες. Η επιγραφή HP και οι πολύχρωμες ταινίες στα αγωνιστικά χρώματα της BMW είναι αυτά που προσθέτουν μια δυναμική εμφάνιση στη μοτοσυκλέτα. Τα ηλεκτρονικά του νέου 1250 εμπλουτίστηκαν με την έξτρα λειτουργία Dynamic Pro, πέρα από τα modes Rain, Road, Enduro και Enduro Pro, καθώς επίσης και με ένα νέο σύστημα στα φρένα, το οποίο είχαμε δει και οδηγήσει στο νέο F850GS, κάνοντας φρενάρισμα πανικού τότε μέσα σε λάσπες. Το σύστημα αυτό ονομάζεται Dynamic Brake και εξασφαλίζει ακόμα καλύτερο φρενάρισμα, αλλά και καλύτερη διαχείριση του φρένου, ώστε να μειωθεί ακόμα περισσότερο η απόσταση φρεναρίσματος. Νέα είναι και η ηλεκτρονικά ρυθμιζόμενη ανάρτηση που η BMW αποκαλεί Next Generation και η οποία προέρχεται από την έκδοση Adventure του 2018. Η Dynamic ISA ελέγχει πλέον και την προφόρτιση αυτόματα, όπως και τις αποσβέσεις, κάνοντάς το με μεγαλύτερη δειγματοληψία, αλλά και σε όλους τους χάρτες οδήγησης. Όπως είχαμε δείξει και σε προηγούμενο επεισόδιο, η ανάρτηση λειτουργεί υποδειγματικά, ισιώνοντας τα πάντα στο πέρασμά της. Πραγματικά είναι από τις λίγες μοτοσυκλέτες που ενώ οδηγάς το χώμα πάνω σε σκληρό τερέν, νομίζεις ότι βρίσκεσαι και διασχίζεις ένα απλό δασικό χωματόδρομο. Αλλαγή υπάρχει και στο κυβότιο ταχυτήτων, όπου πλέον τα απότομα κατεβάσματα πριν τις στροφές γίνονται πιο γλυκά χάρη στον υγρό πολύδισκο συμπλέκτη των 8 δίσκων.
κάθε άνοιγμα γκαζιού και μεταξύ των 3 και 7.500 στροφών, ο νέος κινητήρας αποδίδει περισσότερα από 12 κιλά ροπής, γεγονός που τον κάνει πολύ άμεσο και αποδοτικό σε απόκριση. Η νέα εξάτμιση παραμένει σε διάταξη 2:1, είναι όμως ξανασχεδιασμένη με βάση τα νέα δεδομένα του κινητήρα. Τα φώτα είναι τύπου LED από τον βασικό εξοπλισμό, όπως επίσης και η TFT οθόνη των 6,5 ιντσών, η οποία διαχειρίζεται από το αριστερό grip πολύ εύκολα, προσφέροντας πολλές λειτουργίες, κάνοντας έτσι και πολύ εύκολη την οδήγηση του αναβάτη. Η BMW ισχυρίζεται ότι όλη αυτή η αλλαγή στον κινητήρα έφερε καλύτερη κατανάλωση και συνεπώς μεγαλύτερη οικονομία σε καύσιμο. Δεν έχει άδικο λοιπόν, γιατί η μέτρηση που κάναμε μας έδειξε ότι λίγο πολύ το 1250 μας έκαψε 5,5 λίτρα στα 100 σε σχέση με τον προκάτοχό του, όπου το νούμερο που είχαμε δει τότε ήταν 5,8 λίτρα. Βέβαια όλα αυτά είναι σχετικά, γιατί όπως έχω ξαναπεί, το γκάζι είναι γλυκό και ποιος έχει το μέλι στα δάχτυλά του και δεν το γλύφει. Άρα και τα νούμερα της κατανάλωσης υπόκειται στις ορέξεις του καθενός από εμάς. Η R1250GS διαθέτει μια μεγάλη γκάμα προαιρετικού εξοπλισμού και γνήσιων αξεσουάρ BMW Motorrad, όπου με αυτόν τον τρόπο μπορείτε να δημιουργήσετε την μοτοσικλέτα που ονειρεύεστε. Η τιμή του νέου 1250 τώρα, και ενώ όλοι θα περίμεναν να εκτοξευτεί στα ύψη χάρη στην τόση τεχνολογία που έχουν βάλει οι Βαβαροί, είναι σχεδόν ίδια με του απλού 1200 και ξεκινάει από τα 17.800 ευρώ. Η συγκεκριμένη έκδοση HP ξεκινάει από τα 18.700 ευρώ και από εκεί και πέρα τα πακέτα των extra accessoire που θα επιλέξει κανείς είναι αυτά που καθορίζουν και την τελική τιμή της μοτοσικλέτας. Επί δεκαετίες λοιπόν ο boxer κινητήρας της BMW έχει γράψει την δική του ιστορία όσον αφορά τον ιδιαίτερο, αξιόπιστο και ισχυρό χαρακτήρα του. Μια μοτοσικλέτα που δεν σταματάει να πουλάει παγκοσμίως και η οποία ακόμα και με το φρεσκάρισμα του κινητήρα της υπόσχεται να συνεχίσει να προσφέρει εγγυημένη διασκέδαση σε κάθε είδους τερέν.